Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν φιλαράκια μου, σήμερα καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε ένα μηχανικό πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζω με το τερατάκι μου και πιο συγκεκριμένα το πήρα χτες το πρωί παιδιά, καθώς πήγαινα με την τρίτη ταχύτητα στις γρήγορες, ξαφνικά άρχισε να ακούγεται ένας πάρα πολύ έντονος μεταλλικός θόρυβος ο οποίος ερχόταν από τον κινητήρα. Εννοείται ότι σταμάτησα επί τόπου και έσβησα κατευθείαν τον κινητήρα. Το έσπρωξα σιγά σιγά και το έφερα πίσω στο χτήμα γιατί ήμουν εκτός του χτήματος. Ευτυχώς όχι πολύ μακριά, για καλή μου τύχη. Και εκεί αντιλήφθηκα, παιδιά, ότι υπήρχε πρόβλημα με την τροχαλία. Θέλω να πιστεύω και εύχομαι τέλος πάντων να είναι μόνο εξωτερικά από τον κινητήρα το πρόβλημα, δηλαδή να είναι π.χ. καμιά τροχαλία, κάποιο ρουλεμά, κάποιο σημάντας κτλ. Αυτά επισκευάζονται πάρα πολύ εύκολα, παιδιά. Δεν θέλω όμως σίγουρα με τίποτα να φανταστώ ότι το πρόβλημα μπορεί να είναι πιο μέσα, δηλαδή στον κινητήρα και πιο συγκεκριμένα στο στρόφαλο ή αγιώς κράγκο που λέμε εμείς εδώ πέρα. Γιατί αν το πρόβλημα, παιδιά, είναι πιο μέσα, είναι δηλαδή στο στρόφαλο, εκεί τα πράγματα είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολα. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να βγει τελείως ο κινητήρας από το τραχτέρ, θα πρέπει να λυθεί τελείως και να γίνει μια πιο γενική ανακατασκευή, η οποία είναι πάρα πολύ κοστοβόρα και πάρα πολύ χρονοβόρα. Ευχόμαστε να είναι μόνο εξωτερικά το πρόβλημα, να πάνε όλα καλά. Αλλά παιδιά, για να μπορέσουμε να διαπιστώσουμε το πρόβλημα, θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε κάποια πράγματα από το τραχτεράκι, έτσι ώστε να έχουμε πολύ καθαρό οπτικό πεδίο. Και τότε και μόνο θα γνωρίζουμε πού ακριβώς είναι το πρόβλημα, αν είναι εξωτερικά ή εσωτερικά. Εύχομαι όταν θα κλείσω το συγκεκριμένο επεισόδιο να είναι όλα καλά και το τραχτεράκι μου να είναι πάλι σε λειτουργία, παιδιά, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ χρήσιμο για μένα. Όπως και να έχει, πάρτε καφεδάκι, εύχομαι όλα να πάνε καλά, συντονιστείτε και πάμε να δούμε, παιδιά, τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Φύγαμε! Μια μικρή παρένθεση, παιδιά, πρωτού αρχίσουμε τις εργασίες στο τραχτεράκι. Θυμάστε όλες αυτές τις παλέτες που είχαμε σε αυτό το σημείο εκεί πέρα? Όπως βλέπετε, δεν υπάρχουν πλέον εκεί πέρα. Τις έχω μεταφέρει σε αυτό το σημείο εκεί πέρα, τις έχω βάλει οργανωμένα, όμορφα και ωραία. Αυτό το πράγμα, παιδιά, το έχω κάνει για δύο λόγους. Ο ένας είναι για να καθαρίσει ο χώρος εδώ πέρα και να έχω όλο τον χώρο να μπορώ να τον εκμεταλλευτώ. Έχω μείνει μερικά πραγματάκια εκεί πέρα, θα τα μετακομίσω και αυτά. Και ο δεύτερος λόγος, παιδιά, είναι επειδή ετοιμαζόμουν να αρχίσω ένα ωραίο, δυνατό project με μια κατασκευή από παλέτες. Προτού βέβαια γίνει αυτό με το τραχτεράκι. Τώρα προς το παρόν θα τα αφήσουμε για λίγο στο περιθώριο, γιατί προέχει να επαναφέρουμε στη ζωή το τραχτεράκι μου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, όπως έχω ξαναπεί και προηγουμένως. Λοιπόν, έχω φέρει μερικά εργαλεία εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε. Κάποια βασικά εργαλεία για αρχή, μέχρι να δούμε τι θα χρειαστούμε. Και πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε. Το πρώτο βήμα, παιδιά, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά είναι να αφαιρέσουμε το καπό, βγάζοντας τις δύο βίδες που έχει κάπου εδώ μέσα, τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν μπορούμε να τις δούμε για μισό. Για να δούμε. Η μία, παιδιά, είναι αυτή εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε. Νάτι. Και η άλλη είναι στην άλλη μεριά. Και επίσης, παιδιά, για να βγάλουμε το καπό θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε και τα φώτα. Κάτι θα δούμε, μπορούμε να τα δούμε. Να τα εκεί μέσα, παιδιά. Θα πρέπει να αφαιρέσουμε τουλάχιστον τις λάμπες. Δεν ξέρω αν θα χρειαστεί να αφαιρέσω κάτι άλλο. Θα το δούμε στην πορεία. Ωραία. Μόλις έβγαλα το καπό, παιδιά, το έχω τοποθετήσει σε αυτό το σημείο εκεί πέρα. Τελικά δεν χρειάστηκε να βγάλω τις λάμπες. Απλά αποσύνδεσα αυτά τα δύο καλώδια που βλέπετε εδώ πέρα και το έβγαλα. Με τις λάμπες πάνω δεν χρειάστηκε να τις βγάλω. Τώρα θα πρέπει να αφαιρέσουμε το ψυγείο, γιατί η τροχαλία βρίσκεται εκεί πίσω. Οπότε θα το αφαιρέσουμε για να έχουμε εύκολη πρόσβαση εκεί πέρα. Για να το αφαιρέσουμε, παιδιά, θα βγάλουμε αυτό εδώ πέρα το λάστιχο, το πάνω, αλλά και το κάτω που βρίσκεται σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Και μετά θα ξεβιδώσουμε αυτές τις βίδες που έχει εδώ κάτω, δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε να τις δούμε. Να την εκεί μέσα, παιδιά, αυτή εδώ πέρα που βλέπετε, να την. Και στην άλλη μεριά το ίδιο και θα το αφαιρέσουμε. Όπως βλέπετε, παιδιά, έχω βγάλει το κάτω λάστιχο, λασκάροντας αυτό εδώ πέρα το κλιπ που βλέπετε. Βγήκε όλο το νερό από εδώ. Έχω βγάλει και τη βίδα που σας έδειξα προηγουμένως από κάτω. Έχω λασκάρει και εδώ πέρα το κλιπ. Και... Έλα. Δες εδώ, ρε φίλε.
Ωραία. Έχουμε βγάλει και το πάνω λάστιχο και τώρα έμεινε ουσιαστικά να βγάλω την άλλη τη βίδα που είναι από εδώ. Ωραία. Και τώρα νομίζω είμαστε έτοιμοι, παιδιά, να το βγάλουμε τελείως. Δεν πιστεύω να κρατάει κάπου αλλού. Όχι. Ωραία, το βγάλαμε. Να το. Ας το αφήσω κάπου εδώ για την ώρα. Ωραία. Και τώρα, παιδιά, αυτό που πρέπει να κάνουμε, πρέπει να λασκάρουμε αυτή τη βίδα εδώ πέρα στο πλάι, η οποία ουσιαστικά ρεουλάρει το τέντομα εδώ του ημάντα. Θα πρέπει να τη λασκάρουμε για να χαλαρώσουμε τον ημάντα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το βγάλουμε. Περιπτώ να σας πω ότι ο ημάντας εννοείται ότι είναι κατεστραμμένος, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Βλέπετε, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται καλά στη κάμερα. Λοιπόν, και εκ πρώτης όψεως εδώ πέρα βλέπω ότι φαίνεται λες και λείπει κομμάτι από εδώ. Δεν ξέρω αν μπορώ να το γυρίσω λίγο, μισό. Να, βλέπετε, εδώ πέρα. Είναι λες και λείπει κομμάτι σε αυτό το σημείο εδώ. Τέλος πάντων, θα το βγάλουμε για να δούμε. Λοιπόν, βλέπετε, έχει αρχίσει να λασκάρει ο ημάντας εδώ πέρα, όσο το χαλαρώνουμε από εδώ. Όσο λασκάρουμε εδώ πέρα τη βίδα, τόσο πάει προς τα μέσα, αυτό εδώ πέρα πάει προς τα μέσα και λασκάρει, βλέπετε, ο ημάντας. Τέλεια. Δείτε εδώ τι γίνεται, παιδιά. Δείτε. Δείτε. Πώς έχει γίνει. Έχει αχρηστευτεί τελείως. Λοιπόν, φίλοι μου, όπως βλέπετε έχω κάνει μια πάρα πολύ καλή καθαριότητα σε όλο το χώρο εδώ πέρα, για να έχω καλύτερο οπτικό πεδίο. Έχω εντοπίσει που ακριβώς βρίσκεται η βλάβη και έχω πάρα πολύ καλά νέα σχετικά με αυτό. Τελικά, παιδιά, δεν είναι η τροχαλία του στρόφαλου όπως πίστευα αρχικά. Και ο λόγος που νόμιζα ότι είναι αυτή, παιδιά, είναι επειδή φαίνεται εδώ λες και λείπει κομμάτι στην τροχαλία. Αλλά έκανα την έρευνά μου. Τελικά η εργοστασιακή τροχαλία έτσι ακριβώς έρχεται, παιδιά, όπως είναι αυτή. Και από ό,τι έχω παρατηρήσει, πάει κανονικά ίσια η τροχαλία, γυρνάει μια χαρά, δεν έχει ούτε λάσκο ούτε τίποτα. Οπότε είμαστε μια χαρά σε αυτό το σημείο εδώ πέρα, δόξα τω Θεώ, ευτυχώς. Το πρόβλημα τελικά, παιδιά, βρίσκεται εδώ πέρα. Ακούστε τι γίνεται. Πιστεύω τα ακούτε, έτσι. Και νομίζω φαίνεται κιόλας, δείτε. Δείτε. Οκ. Ακούστε λίγο και την τριβή. Πιστεύω τα ακούτε. Λοιπόν, μόνο που υπάρχει μια σημαντική λεπτομέρεια εδώ πέρα. Πάμε να βγάλουμε λίγο εδώ το ανεμιστηράκι και θα σας εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Βλέπετε αυτές τις λαμαρίνες εδώ πέρα. Αυτές ήταν ακουμπισμένες πάνω στη βίδα. Τις τράβηξα λίγο πίσω και τις άνοιξα για να μπορέσω να ξεβιδώσω αυτές τις 4 βιδούλες. Πάμε σιγά σιγά να βγάλουμε τη φτερωτή εδώ πέρα, το φαν, και θα τα πούμε παρακάτω. Και η σημαντική λεπτομέρεια, παιδιά, που σας είχα προαναφέρει προηγουμένως είναι η εξής. Το συγκεκριμένο μοντέλο, παιδιά, δεν έχει τρόμπα του νερού. Ναι, το ξέρω, ακούγεται περίεργο και εγώ διερωτούμε πώς γίνεται αυτό, αλλά ισχύει, παιδιά. Και τώρα θα μου πείτε, καλά ρε Ανδρέα, ναι, αφού δεν υπάρχει τρόμπα, τι είναι αυτό εδώ πέρα? Αυτό εδώ πέρα στο συγκεκριμένο μοντέλο, παιδιά, είναι δύναμος. Ορίστε και τα καλώδια εδώ πέρα που φεύγουν και πάνε για να πάνε στην μπαταρία κτλ. Πάμε να το βγάλουμε μια στα γρήγορα και να σας δείξω πώς ακριβώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Για να βγάλουμε το συγκεκριμένο εξάρτημα, παιδιά, πρέπει να βγάλουμε αυτό εδώ πέρα το βαξιμάδι. 1, 2, 3, αυτή εκεί μέσα, 4, 5 και νομίζω έχει και μια κάπου εδώ μέσα. Να τι.
Για κάποιο λόγο, παιδιά, ο προηγούμενος που την έβγαλε δεν έβαλε ξανά παξιμάδα εκεί πέρα, μάλλον δεν μπορούσε, δεν ξέρω. Anyway, πάμε να βγάλουμε αυτά τα 5 παξιμάδια που σας έδειξα μόλις τώρα. Ωραία, έβγαλα όλες τις βίδες, παιδιά. Έχει λασκάρει τελείως ο δυνάμος εδώ πέρα. Τώρα θα πρέπει να βγάλουμε αυτά εδώ πέρα τα καλώδια. Πριν ακουμπήσουμε όμως τα καλώδια, παιδιά, πάντα όταν δουλεύουμε πάνω σε καλώδια βγάζουμε οπωσδήποτε τον αρνητικό μας από την μπαταρία, για να μην υπάρχει πιθανότητα να βραχικυκλώσει το οτιδήποτε. Και μετά εννοείται ότι βγάζουμε μια φωτογραφία πώς ήταν τα καλώδια πριν, για να μην ξεχάσουμε. Εδώ πέρα βλέπω ότι έχω άσπρο, κίτρινο και καφέ. Εντάξει, είναι και λίγο βαμμένα εδώ πέρα τώρα. Εγώ στο καφέ, παιδιά, έβαλα μία αντέλα κόκκινη για να ξέρω. Το καφέ ουσιαστικά είναι αυτό που έρχεται το ρεύμα από την μπαταρία στο δύναμο. Το κίτρινο είναι αυτό που πάει στην μπαταρία, έτσι ώστε να φορτίζει την μπαταρία μας. Και το άσπρο εδώ πέρα πάει στο λαμπάκι που έχουμε ένδειξη αν φορτίζει ο δύναμος μας ή όχι. Έτσι. Οπότε αποσυνδέουμε τα καλώδια εδώ πέρα. 1, 2 και 3. Άμα βγει, βγήκε. Ωραία, να τα. Και βγάζουμε την τρόμπα μας. Τρόμπα λέω, το δύναμο. Ορίστε. Λοιπόν, βλέπετε γιατί σας λέω ότι αυτό, παιδιά, είναι δυναμός? Βλέπετε πουθενά τροχαλία, προπέλα, κάτι που να στέλνει νερό? Δεν υπάρχει, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ είναι σε άφλια κατάσταση. Anyway. Και τώρα, παιδιά, αυτό που πρέπει να κάνω, πρέπει να καθαρίσω πάρα πολύ καλά όλη την επιφάνεια εδώ πέρα, έτσι, να φύγουν όλες οι παγιές, οι κόλλες και τα λοιπά. Από ό,τι φαίνεται ο προηγούμενος δεν έβαλε τσουβά εδώ πέρα ή τσιμούχα, πώς τη λέτε, δεν είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων, βλέπετε ότι υπάρχουν κόλλες εδώ πέρα. Θα πρέπει να καθαριστούν καλά όλα αυτά, έτσι. Και εννοείται ότι πρέπει να παραγγείλουμε και τα εξαρτήματα. Θα παραγγείλουμε τον καινούριο δύναμο, θα παραγγείλω λάστιχα πάνω και κάτω του νερού, θα παραγγείλω καινούριο νημάντα και τα κλιπ γενικά των λαστίχων καινούρια και αυτά. Λοιπόν, τα παραγγέλω, ετοιμάζω εδώ πέρα ό,τι χρειάζεται να καθαριστεί και τα λοιπά, να είναι έτοιμα. Και μόλις έρθουν τα εξαρτήματα, παιδιά, συνεχίζουμε τις εργασίες. A few days later. Έχω φέρει επιτέλους τα εξαρτήματα, τα παρέλαβα χτες συγκεκριμένα, αλλά λόγω δουλειάς δεν πρόλαβα να κάνω και πολλά πράγματα. Οπότε πάμε σιγά σιγά να δούμε τα εξαρτήματα. Ξαναέβαλα πίσω, παιδιά, τον παγιόν το δύναμο, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Βέβαια, μόνο 3 παξιμαδάκια έβαλα. Απλά ίσα ίσα να το κρατάει εδώ πέρα, για να μην ήταν ανοιχτό τώρα μια εβδομάδα εκεί πέρα και να μπαίνουν σκόνες και οτιδήποτε άλλο μέσα στον κινητήρα. Λοιπόν, τα εξαρτήματα μας, όπως βλέπετε, παιδιά, είναι εδώ. Έχουμε τον καινούριο ημάντα. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε το λάστιχο του ψυγείου το κάτω, το λάστιχο του ψυγείου το πάνω. Εδώ πέρα έχουμε την καινούργια τρόμπα, πήγα να πω πάλι, τέλος πάντων τον καινούριο δύναμο. Από την κουπότα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, γνήσιο. Εδώ είναι ο τσουβάς ή αλλιώς τσιμούχα, όπως έχουμε πει και προηγουμένως. Κάτσε να το δούμε λιγάκι, αν τα καταφέρω να το βγάλω από εδώ μέσα. Να τον. Ωραία. Και έχουμε αυτή την κόλλα εδώ πέρα που είναι gasket maker, βλέπετε εδώ πέρα. Είναι ουσιαστικά κάτι σαν αντικατάστατο της τσιμούχας. Απλά εγώ θα το βάλω και αυτό για έξτρα ασφάλεια, γιατί
Εντάξει, είναι λίγο παλιός ο κινητήρας, μπορεί να έχει οπουδήποτε λίγο ανομαλία ή οτιδήποτε, για να είμαστε 100% safe ότι δεν θα έχουμε απώλεια, διαρροή τέλος πάντων. Και εδώ πέρα έχουμε 4 καινούργια κλιπ για τα λάστιχα του νερού, του ψυγείου, έτσι. Και έχουμε και καινούργιες βιδούλες εννοείται και για την τρόμπα, πάλι λέω τρόμπα ρε φίλε, μου έχει μείνει και εμένα ρε παιδιά, για το δύναμο και καινούργιες βιδούλες εννοείται για το φαν μας. Πάω σιγά σιγά να ξαναβγάλω το παλιό δύναμο και να βάλουμε σιγά σιγά τα καινούργια. Θα πρέπει να βγάλω και τα λαστιχά, αυτό εννοείται ότι θα βγει μαζί με το δύναμο, θα πρέπει να βγάλω και το κάτω. Τέλεια, το καινούργιο λάστιχο είναι έτοιμο φίλοι μου. Το έχω στερεώσει, έβαλα το καινούργιο το κλιπ εκεί πέρα, όπως βλέπετε. Έβγαλα και τον παλιό δύναμο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα το έχω καθαρίσει όσον πιο καλά γινόταν. Νομίζω είναι μια χαρά. Και όπως είπαμε θα βάλουμε και τη σιλικόνη την ειδική, αλλά και τη τσιμούχα μαζί για διπλή ασφάλεια. Έτσι, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε πουθενά διαρροή. Λοιπόν φίλοι μου, όπως είδατε έβαλα το δύναμο, τον έχω αφήσει ένα 2 ωράκι για να στεγνώσει η σιλικόνη που βάλαμε. Έβαλα και τον καινούριο νημάντα, τον έχω σφίξει με τη βιδούλα που δείξαμε προηγουμένως εδώ πέρα. Έβαλα και το καινούριο λάστιχο με το καινούριο κλιπ. Έχω συνδέσει εδώ πέρα και τα καλώδια μου. Αν και αυτά φαίνεται ότι θέλουν λίγο περιποίηση εδώ πέρα. Θα κάτσω εκτός βίντεο να τα δω λιγάκι αυτά. Λοιπόν, έμεινε να βάλουμε τον ανεμιστήρα μας εδώ πέρα. Να μπει ξανά το ψυγείο στη θέση του, να βάλουμε ψυχτικό υγρό μέσα και να το βάλουμε μπρος να δούμε τι κάναμε. Τέλεια, είναι και πάλι όλα πίσω στη θέση τους παιδιά, όπως βλέπετε, το ψυγείο μας, τα λάστιχα μας, ο δύναμος μας, έχουμε βάλει και το ψυχτικό υγρό μας όπως βλέπετε εδώ πέρα. Το μόνο που δεν έβαλα παιδιά είναι το καπό, γιατί θέλω ακόμα να κάνω κάποια τεστ για να δω αν έχω πουθενά διαρροή. Το ψυχτικό που χρησιμοποίησα παιδιά είναι αυτό εδώ πέρα, τον G11, είναι ready to use όπως βλέπετε εδώ πέρα. Έχει περισσέψει περίπου μισό λίτρο, μπορεί να χρειαστεί να συμπληρώσω λίγο. Μια συμβουλή παιδιά, να προτιμάτε αυτό το ψυχτικό, το G11, γιατί αυτό είναι φτιαγμένο με silicate base, το οποίο προστατεύει ουσιαστικά το χυτό σίδηρο, που είναι αυτοί οι παγιοί κινητήρες, αλλά και αυτά τα παγιά ψυγεία ουσιαστικά, τα πιο παραδοσιακά να το πω έτσι, τα πιο παγιά τέλος πάντων. Μην κάνετε το λάθος να βάλετε μέσα G12 ή G13, γιατί αυτά είναι για πιο νέους κινητήρες, πιο σύγχρονους, οι οποίοι είναι κυρίως φτιαγμένοι από αλουμίνιο κτλ. Οπότε προτιμήστε να βάλετε G11, έτσι.
Τώρα το χρώμα είναι μπλε ή πράσινο, δεν παίζει ρόλο, παιδιά, είναι ανάλογα από τον κατασκευαστή. Εμένα το συγκεκριμένο είναι μπλε. Υπάρχει όμως και σε πράσινο τον G11. Λοιπόν, νομίζω να πάμε να κάνουμε κάποιους πρώτους ελέγχους. Εκ πρώτης όψεως δεν βλέπω να έχω κάπου διαρροή μέχρι στιγμής. Ωραία. Λοιπόν, στα λάστιχα μου δεν βλέπω τίποτα προς το παρόν. Ούτε εδώ μέσα βλέπω κάτι, ούτε στο κάτω λάστιχο βλέπω να υπάρχει πουθενά πρόβλημα. Βλέπετε και μόνοι σας. Θα πάμε να βάλουμε μπρος τον κινητήρα, έτσι ένα πρώτο ξεκίνημα που λέμε, να δούμε τι γίνεται. Να δούμε. Μετά από περίπου 10 λεπτά λειτουργίας, παιδιά, τέλειο. Βλέπουμε ότι έσβησε κανονικά το λαμπάκι, άρα φωτίσει. Η θερμοκρασία μας είναι μια χαρά. Πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Δεν πατάνε καλά τα καλώδια, μισό λεπτάκι. Βλέπουμε 13-11. Φορτίζει κανονικά. Τέλεια, παιδιά, φορτίζει κανονικά. Θα πάμε και για ένα γρήγορο test drive να δούμε τι κάναμε. Δεν υπάρχουν πλέον θορύβοι καθόλου. Δουλεύει άψογα ο κινητήρας. Ξέχασα να σας δείξω λίγο πώς ήταν ο παγιός δύναμος. Τον άνοιξα λίγο εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Εδώ πέρα ουσιαστικά έχει κάτι σαν μαγνήτη. Είναι όπως όλη η δύναμη βασικά, βλέπετε. Κολλάει αυτό. Βλέπετε. Έχει μαγνήτη εδώ μέσα. Να πως είναι και από εδώ. Όπως όλη η δύναμη βασικά, παιδιά. Λοιπόν, εδώ μέσα ήταν ένα παξιμάδι το οποίο κρατούσε αυτήν εδώ πέρα τη βίδα που βλέπετε. Αυτήν εδώ, έτσι. Και γυρνούσε ουσιαστικά αυτό το πράγμα με το μαγνήτη από μέσα. Και γινόταν κατά κάποιον τρόπο η παραγωγή ρεύματος. Όπως όλη η δύναμη, παιδιά, βασικά. Έτσι. Αυτά είναι. Λοιπόν, πάμε για ένα γρήγορο test drive. Αυτά είναι, ρε φίλε. Λοιπόν, παιδιά, τέλειο. Ο κινητήρας γενικά δουλεύει πάρα πολύ πιο smooth σε σύγκριση με πριν, έτσι. Ναι, νομίζω δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα. Τώρα είναι όλα έτοιμα. Ορίστε, όλα στη θέση τους. Νομίζω, φίλοι μου, το τερατάκι μου είναι και πάλι έτοιμο να βγει ξανά στη σκληρή δουλειά. Εάν σας άρεσε το συγκεκριμένο βιντεάκι, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφούλα όσοι δεν έχετε ήδη κάνει. Και εμείς, φίλοι μου, βλέπετε αυτές τις παλέτες εκεί πέρα. Θα τα πούμε πολύ σύντομα.